να αποκρούσει Για το πείτε μα, κύριε Σιρήγο, τι Για θα σας, κάνατε κ. εκεί εσεί. Καλημέρα κιόλα. Εάν ήμουν Τούρκο, θα το σκεφτόμουν <laughs> πολύ προσεκτικά αν να αποκρούσω. <laughs> Εάν ήσασταν, ε, ήσασταν Τούρκο, εννοείται. Το είτε. Έλληνα δεν μπορεί να είσαι εκεί. Δεν σα άκουσα. Λέω, αν ήσασταν ο Σιρήγο. Ε, θα έκανα κάποια προσπάθεια. Δεν είμαι πολύ καλό στο ποδόσφαιρο. <laughs> θα έκανα κάποια προσπάθεια να το αποκρούσω. <laughs> δεν υπάρχει αμφιβολία. Πάντω είναι ενδεικτικό τη κατάσταση και αυτό ακόμα, κύριε Σιρήγο, που επικρατεί στην Τουρκία. Δηλαδή, ακόμα και για τα μάτια του κόσμου, ένα βουλευτή δεν τόλμησε καν να βρεθεί απέναντι από τον Ερντογάν. Είναι απίστευτο, δηλαδή, πόσο ισχυρό είναι ο ηγέτη αυτό και πώ καθοδηγεί τα πάντα. Είναι γεγονό ότι αυτή τη στιγμή στην Τουρκία είναι ο Ερντογάν και ο εαυτό του ω αντίπαλο. Mm -hmm. Δηλαδή, όλοι ελπίζουν ότι ο Ερντογάν θα κάνει λάθο. Και αν εμφανιστεί κάποιο, θα είναι ο αντι Δεν έχει κάποιο σπονδυλική στήλη για να μπορέσει να σταθεί απέναντί του. Να πω όμως κάτι άλλο που σχετίζεται με την ημέρα. Σήμερα είναι 24 Φεβρουαρίου. Βεβαίως. Σαν σήμερα πριν από 200 χρόνια ακριβώς, ο Αλέξανδρος Ψηλάντης εξέδωσε την περίφημη προκήρυξη «Μάχου υπερπίστεως και πατρίδος» και ξεκίνησε ο αγώνα για την Επανάσταση. Το λέγαμε νωρίτερα το πρωί, βεβαίω. Κύριε Υπουργέ, επειδή πδο... μα έδωσε ο Μανώλη όλο το ρεπορτάζ, είδαμε χθε τι ανακοινώσει από πλευρά Τουρκία για παρενοχλήσει του Τσεσμέ από ελληνικά F-16. Βγήκε η διάψευση βεβαίω από την Αθήνα. Βλέπουμε την. Ξεκινά αύριο η άσκηση η γαλάζια πατρίδα. Ε, πολύ μεγάλη. Θα βγουν όλε οι δυνάμει τη Τουρκία, όπω βλέπουμε Ιησές στην περιοχή δυνάμεις. που έχει ε, προσδιοριστεί. Γιατί έχει αλλάξει τόσο δραματικά το κλίμα και στο πεδίο αλλά και σε επίπεδο δηλώσεων ενώ υποτίθεται ότι εδώ είναι σε εξέλιξη και συνεχίζεται μία συζήτηση μεταξύ των δύο χώρων. Εσύ με... Έχω κρατήσει και κάποιες σημειώσεις σε σχέση με αυτά που προτούσατε. Μία πρώτη παρατήρηση σε σχέση με τη δηλώσει του ΑΚΑΡ. Τι λέει, βγαίνουμε και κάνουμε ασκήσεις όπως κάνουν και οι Έλληνες ασκήσεις. Mm -hmm. Βγαίνουμε και κάνουμε έρευνες όπως κάνουν και οι Έλληνες έρευνες προσπαθεί να περάσει την εικόνα δηλαδή ότι το Αιγαίο είναι μια κοινή θάλασσα στην οποία έχουμε και εμείς δικαιώματα, έχετε και εσείς δικαιώματα, οπότε ασκούμε τα δικαιώματά μας, δεν είναι κάτι παραπάνω από αυτό που κάνουμε, από αυτό που κάνετε εσείς. Mm -hmm. Τώρα, ε, εκείνο που διαπιστώνω είναι ότι το κλίμα που υπήρχε πριν για τις διερευνητικέ, εξακολουθεί να υπάρχει. Δηλαδή, ότι, ότι, θα γίνουν, στο... ότι θα γίνουν, λέτε είναι μια διαδικασία στην, οποία μπαίνουν έκοντες άκοντες. Δηλαδή δεν έχουν ιδιαίτερο ενθουσιασμό για αυτή τη διαδικασία. Σας θυμίζω ότι και την προηγούμενη φορά είχε ανακοινωθεί δύο φορές ότι θα ξεκινήσει η διαδικασία των διερευνητικών, αλλά καθυστερούσε, δεν ανακοίνωναν ημερομηνίε. Είναι προφανές ότι οι διερευνητικές δεν τους αρέσουν ως διαδικασία. Εμείς και τι θα κάνουμε όμως στην περίπτωση που είναι που συνεχίζεται το προκλητικό αυτό περιβάλλον, κύριε Συρίγο. Αν έχουμε Προσέξτε. πλοία στο Αιγαίο, αν έχουμε ένταση, εμείς θα κάτσουμε στο τραπέζι. Προσέξτε τι κάνουνε. Βγάζουν πλοία στα σημεία εκείνα που το διεθνές δίκαιο τους δίνει το δικαίωμα. Όπως ε, το Τσεσμέ όπως το Τσεσμέ. Πιάνει και λέει, υπάρχει ελευθερία των ανοιχτών θαλασσών. Οι mm. ε, ανοιχτές θάλασσες Στι ανοιχτέ θάλασσε υπάρχουν τέσσερι βασικέ ελευθερίε. Δύο από αυτέ είναι η διεξαγωγή ναυτικών γυμνασίων. Ε, και η διενέργεια ερευνών στο θαλάσσιο περιβάλλον. Υπάρχουν παρατυπίες από πλευράς Τουρκίας. Δεν εξέλευαν το σωστό σταθμό στην ε, Άδεια Ά, κτλ. Αυτά, κτλ είναι... Αλλά από πλευράς διεθνούς δικαίου έχουν δικαίωμα να το κάνουν. Mm. Είναι βέβαια... Ε, είναι προκλητικό υπό την έννοια ότι το κάνουν σε περιοχέ στι οποίε η Τουρκία απέχει πάρα πολύ μακριά, δεν έχει καμία σχέση, είναι σαν να έρθουν να κάνουν έρευνε έξω από το Σαββατοκύριακο κόλπο. Mm -hmm. Έχουν δικαίωμα να το κάνουν, αλλά είναι προκλητικό. Για ποιο λόγο τώρα το κάνουν, και ο κύριο Σικωνόμου ρώτησε αν θα δούμε το παρακάτω, Ναι, ε, όπω ε, το ζήσαμε το 20. Είναι... Ε, η εκτίμησή μου είναι ότι σε αυτή τη φάση δεν θα δούμε το παρακάτω. Όχι γιατί οι Τούρκοι δεν είναι αποφασισμένοι για το παρακάτω, αλλά γιατί φοβούνται την αντίδραση τη Αμερική. Mm -hmm. Δεν mm -hmm. μπορούν να υπολογίσουν τον Αμερικανικό παράγοντα. Έχουμε φτάσει 24 Φεβρουαρίου, mm -hmm. είναι περισσότερο από ένας μήνας. Έχει βγει ο Αμερικανό πρόεδρο και δεν έχει συνομιλήσει με τον Ερντογάν. Mm -hmm. Αυτό ω ναι. σημειολογικό ε, ση, ση, σημείο αναφορά είναι εξαιρετικά σημαντικό και βαρύ. Σας θυμίζω ότι ο Ομπάμα, όταν είχε πρωτοεκλεγεί, το πρώτο τηλέφωνο που έκανε σε ξένο ήταν στον Ερντογάν. Mm -hmm. Σας Σα μοιάζει όμω, κύριε καθηγητά, αποφασισμένο ο Ερντογάν να τεινάξει τη συζητήσει στον αέρα. Α, και αν τεινάξει τη συζητήσει στον αέρα, πάμε στο Β τώρα, θα ρίξει το φταίξιμο στην Ελλάδα. Γιατί αυτό, αυτό το περιβάλλον φαίνεται ότι προσπαθεί να δημιουργήσει. Δεν του αρέσουν οι διερευνητικέ συνομιλίε, διότι θεωρεί ότι είναι ένα περιβάλλον στο οποίο καθορίζεται από την Ελλάδα. Δεν έχει άνεση σε αυτό το περιβάλλον. Γι' αυτό το λόγο προσπαθεί να ξεφύγει από τις διερευνητικές συνομιλίες. Πώς προσπαθεί να ξεφύγει. Ε, δημιουργώντας διάφορα τέτοια φαινομενικά σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο αλλά προκλητικά περιστατικά πιστεύοντα ότι η Ελλάδα θα αντιδράσει. Η Ελλάδα δεν ε... έχει πέσει προ το παρόν σε αυτή την παγίδα, αλλά έτσι όπω το λέτε, μπορεί να βγάλει κανεί το συμπέρασμα ότι είναι και επιτυχία τη Ελλάδο που έχει βάλει την Τουρκία στο τραπέζι των διαρευνητικών, αφού την ενοχλεί, αν το δεχτούμε αυτό που λέτε. Μα από την πρώτη στιγμή, από τον ιουλιο πέρσι, σα θυμίζω ότι είχαμε ξεκινήσει τη διαδικασία διαρευνητικών. Mm -hmm. ε, θα ξεκινούσε στι αρχέ Αυγούστου. Και οι Τούρκοι βρήκαν αφορμή τη συμφωνία με την Αίγυπτο και τίναξαν στον αέρα τι Το Σεπτέμβριο είχε βγει πάλι ανακοίνωση για διαρευνητικέ. Και αντί γι' αυτό, οι Τούρκοι βγάλαν τον Οκτώβριο το πάλι το Route Race. Τώρα η κατάσταση διαφέρει υπό την έννοια ότι έχουμε τους Αμερικανούς, είναι ο αστάθμητος παράγοντας. Οι Τούρκοι δεν θα κάνουν κάτι για να διαταράξουν αυτή την ισορροπία, αλλά οθούν τα πράγματα στα άκρα mm -hmm. για να μας πιέσουν είτε να φύγουμε από τις διαρευνητικές είτε να βρούμε μια αφορμή να σταματήσουν τη διαδικασία. Κόκκινη γραμμή όμως υπάρχει κύριε Υπουργέ. Mm. Θέλω να πω και σε αυτές τις διερευνητικέ υπάρχουν κάποια όρια. Σε ποια περίπτωση η Ελλάδα θα έλεγε ότι εδώ διακόπτονται οι συνομιλίες γιατί σε αυτό το περιβάλλον δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να συζητάμε με την Τουρκία με αυτή την πίεση. Ποια θα ήταν αυτή η στιγμή. Σε γενικέ γραμμέ, το ελληνικό πολιτικό σύστημα από το 1987 και μετά, μετά την κρίση του Μαρτίου, αποδέχεται ότι με την Τουρκία συζητάμε. Ε, κόκκινη γραμμή, σαφώ, είναι να ξαναβγεί το Roots Race ή κάποιο γεωτρητικό σκάφο στην περιοχή. Ε, γι' αυτό στέλνουν το Τσεσμέ, ε, τσεσμέ ναι. το οποίο δεν έχει δυνατότητα σεισμογραφικών ερευνών. Δηλαδή είναι υπεράνω υποψία ότι μπορεί να αγγίξει την υφαλοκρηπίδα Το στέλνουν όμω επίτηδε μπροστά στη μήκη Ναι, που... αλλά θα έχει για 10 μέρε και το μισό τη μισή ένωμη δυνάμει, όπω είπαμε και πριν, στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Έχουν δικαίωμα να κάνουν ναυτικέ ασκήσει. Εδώ πέρα είναι ένα άλλο παιχνίδι τη Τουρκία. Mm -hmm. Η Τουρκία λέει επί χρόνια, η Ελλάδα θεωρεί το Αιγαίο ελληνική λίμνη. Δεν μα αφήνει να κάνουμε ασκήσει. Mm -hmm. Επομένω, εμεί, εάν παρασυρθούμε και πούμε, δεν μπορείτε να κάνετε ασκήσει, δεν έχουμε το δικαίωμα Δικαιώνουμε τη την ρητορική ασκήσει. Παίζουμε στο δικό του terrain. Ε, ναι. Οι mm -hmm. Τούρκοι είναι σαφέ ότι ενοχλούνται από τι διαρευνητικέ. Νομίζω ότι εκείνο που του ενοχλεί περισσότερο είναι η παρουσία του Charles de Gaulle τι αμέσω επόμενε ημέρε στην ευρύτερη περιοχή. Φοβούνται του γαλλικού εξοπλισμού. Και τον Ραφάλ, Φοβούν... όπω είπατε, γιατί είπατε χθε ότι. Έχει. ή προχθέ ήταν να το Α, Παρακαλώ, έλατε. Ναι, και φοβούνται τους γαλλικούς εξοπλισμούς, φοβούνται ότι η Ελλάδα αναβαθμίζει την αεροπορική της ικανότητα μέσω ραφάλ, βλέπουν ότι αναβαθμίζουν τα F-16. Από το Δεκέμβριο και μετά οι Τούρκοι δεν μπορούν να πάρουν καινούργια όπλα από την Αμερική λόγω του εμπάργου, δεν μπορούν να αναβαθμίσουν τα υπάρχοντα οπλικά συστήματα. Όλα αυτά για μια χώρα η οποία βασίζεται στην ισχύ, mm -hmm. τη στρατιωτική ισχύ, είναι σημεία αναπηρίας. Και mm -hmm. ανησυχούν πολύ όταν το βλέπουν αυτό το πράγμα. Εσύ λέτε πάντω ότι Οπότε... το κλειδί όλων όσων ζούμε τώρα είναι οι σχέσει, ο επαναπροσδιορισμό των σχέσεων με τι ΗΠΑ. Ακριβώ. Ε, Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι ε, βλέποντα ότι αγόρασαν και τέταρτο σκάφο, έχουν έξι σκάφοι πλέον ερευνητικά, mm -hmm. δύο, τέσσερα γεωτρητικά και δύο σεισμογραφικά. Δεν αγοράζουν, δεν δίνουν πάνω από ένα δισεκατομμύριο για να τα κρατήσουν στο λιμάνι. Mm -hmm. Κάποια στιγμή πιστεύω όταν δουν προς τα που πάνε τα πράγματα με την Τουρκία θα καταλήξουν ε, μια κατεύθυνση με την Υπουργέ. Αμερική συγγνώμη, ναι, ναι. θα καταλήξουν ε, σε κάποιες άλλες κινήσεις. Χρες, πάντως,